Πήγατε να δουλέψετε σαν αναγκή στη βίλα του Κεμάλ στην Άγκυρα. Άγκυρα. Εκεί μας ρώτησε πάλι από πού είσαστε και αυτά. Μου λέει, δεν φταίμε εμείς, εσείς φταίτε. Δεν μου λέει, την ιστορία την ελληνική την ξέρεις? Δεν την ξέρω. Τον Αθανάσιο Διάκο, λέει, τον Κολοκοτρώνη, τον Καραϊσκάκη. Την τουρκική ιστορία δεν την ξέρεις? Δεν την ξέρετε. Εδώ που μεγάλωσες και γεννήθηκες σε αυτόν τον τόπο, δεν ξέρεις την ιστορία του? Ξέρεις τη δική σας? Οι εκκλησίες είχατε τεράστιες. Και ο σταυρός ο δικός σας περνούσε στο ύψος από τα τζαμιά τα δικά μας. Και το είχαμε σε προσβολή αυτό. Στα σχολεία τραγουδάγατε όταν είχατε, λέει, οδική. Εσείς τον Τούρκο σφάξετε, τον Τούρκο σπαράξετε. Τραγουδάγατε. Έτσι. Δεν σας απαγορεύσαμε ποτέ. Τι παράπονο, όποιος αγόραζε μέσα στα δικητήρια, όλα εσείς αγοράζατε. Εμείς είμαστε πάντοτε πολιτές. Όλο αγοράζατε, κανένας Τούρκος δεν αγόραζε. Εσείς είχατε τα εμπόρια στα χέρια σας, όλα δικά σας ήταν. Τα δόντια θα βγάλεις ακόμα κομμάτια από κρέας τουρκικά.